η δανειοληπτική ικανότητα της Ελλάδας άρχισε να χειροτερεύει. Ήταν φανερό πια ότι η Ελλάδα δεν θα μπορούσε να δανείζεται με τους ίδιους ρυθμούς. Προς τα τέλη του 2008, σε μια ομιλία του στη Βουλή, ο πρώην Πρωθυπουργός Κώστας Σιμίτης προειδοποιούσε ότι η Ελλάδα θα αναγκαζόταν να προσφύγει στο Διεθνές Νομισματικό Ταμείο. Στην περίπτωση που παρουσιαστούν δυσκολίες δανεισμού, το ελληνικό κράτος δεν θα μπορεί να βρει στην αγορά ταχύτατα όπως θα θέλει και θα δώσει έτσι την αφορμή να διατυπωθεί η υπόδειξη ότι η λύση του προβλήματος θα πρέπει να επιζητηθεί μάλλον με προσφυγή στο Διεθνές Νομισματικό Ταμείο. Θα είναι μια ταπεινωτική εξέλιξη για την Ελλάδα, η πιο καταστροφική κατάληξη της διακυβέρνησης της Νέας Δημοκρατίας. Ήταν οι ταραγμένες μέρες του Δεκέμβρη του 2008. Η τότε κυβέρνηση αρνήθηκε κατηγορηματικά ότι υπήρχε πρόβλημα με την ικανότητα δανεισμού της χώρας. Μια διευκρίνηση ρητή και κατηγορηματική. Διαδόσεις για πρόβλημα στην αναχρηματοδότηση του χρέους είναι υποβολημιαίες, είναι ανεύθυνες και είναι επικίνδυνες.